Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε αυτό εδώ το πανέμορφο επιπλάκι με μια καινούρια τεχνοτροπία και παλιά. Όλα τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Το επιπλάκι είναι από MDF, μπορείτε να το βρείτε και αυτό στο site. Και θα χρησιμοποιήσω 3 χρώματα, Κοπενχάγη, Βελιγράδι και Εδιμβούργο. Τα πόμολα όπως βλέπετε είναι τα δικά του, είναι αυτά που έχει. Για αρχή ανακατεύω την Κοπενχάγη με το Εδιμβούργο. Με αυτόν τον τρόπο έχω ένα πολύ όμορφο θαλασσί χρώμα. Αφαιρώ τα πόμολα που έχει το έπιπλο. Ψεκάζω το πινέλο μου και ξεκινάω το βάψιμο. Δεν θα βάψω όλο το έπιπλο με αυτό το χρώμα. Θα δείτε στην πορεία πώς θα εξελιχθεί. Σε ορισμένα σημεία λοιπόν βάφω με το θαλασσί που έχω δημιουργήσει με Κοπενχάγη και Εδιμβούργο. Δεν με ενδιαφέρει να έχω τέλεια κάλυψη γιατί θα βάλω και άλλα χρώματα από πάνω. Στο επάνω μέρος, γύρω γύρω, πάλι το μείγμα που έχω φτιάξει. Τώρα σειρά έχει η Κοπενχάγη. Σε όσα σημεία δεν έχω βάψει, θα βάψω με Κοπενχάγη και θα αφήσω και μερικά ακόμα για να βάψω με Εδιμβούργο. Προς το παρόν όμως η Κοπενχάγη. Εάν το χρώμα δεν γλιστράει στην επιφάνεια, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ψεκάσετε πάνω στην επιφάνεια και να συνεχίσετε το βάψιμο χωρίς να πάρετε χρώμα έως ότου αδειάσει τελείως το πινέλο σας. Θα κάνω μπαλώματα με την Κοπενχάγη πάλι σε ορισμένα σημεία. Στην ουσία όλο το έπιπλο θα βαφτεί πρώτη στρώση με 3 διαφορετικά χρώματα. Το έχω φανταστεί πώς θα είναι. Δεν ξέρω πώς θα φτάσω εκεί που έχω φανταστεί. Έχω 3 χρώματα βασικά. Σίγουρα θα παίξω μόνο με αυτά τα 3 χρώματα και με τη Magic Dust. Για αρχή, το πολύ θαλασσί που βλέπετε είναι Κοπενχάγη με Εδιμβούργο, ανακατεμένο. Το κάνετε ό,τι απόχρωση θέλετε, όσο πιο σκούρο θέλετε, όσο πιο ανοιχτό θέλετε. Μετά θα κάνω το μείγμα μου με τη σκόνη και στο τέλος θα μπει Βελιγράδι από πάνω. Έχω φανταστεί να είναι country. Θα γίνει? Δεν ξέρω. Τώρα λοιπόν συνεχίζω με το Εδιμβούργο. Βλέπετε ότι χρησιμοποιώ το ίδιο πινέλο, δεν το έχω αλλάξει. Και κάνω πάλι μπαλώματα, στην κυριολεξία. Πασαλίβω σε διάφορα σημεία τα 3 διαφορετικά χρώματα. Όπου λοιπόν δεν έχω βάψει με τα υπόλοιπα 2 χρώματα, τα βάφω με το Εδιμβούργο. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το μείγμα μας με τη Magic Dust. Θα χρησιμοποιήσω μία κουταλιά για το κάθε χρώμα ξεχωριστά και θα φτιάξω 3 μείγματα. Το ένα με Εδιμβούργο, το δεύτερο με Κοπενχάγη και το τρίτο μείγμα θα είναι ανακατεμένα η Κοπενχάγη με το Εδιμβούργο μαζί, το θαλασσί που έφτιαξα νωρίτερα. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και με το ίδιο πινέλο συνεχίζω και παίρνω μείγμα και ταμπονάρω όπου έχω βάψει με Κοπενχάγη. Δηλαδή το μείγμα με την Κοπενχάγη εφαρμόζεται στα σημεία που έχω βάψει με Κοπενχάγη.
Το μείγμα με το Εδιμβούργο εφαρμόζεται στα σημεία που έχω βάψει με Εδιμβούργο. Και τέλος το θαλασσί στα σημεία που έχω βάψει με το θαλασσί. Και όλο αυτό πρέπει να το αφήσω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Όπως βλέπετε η όψη του δεν είναι και πολύ κολακευτική αυτή τη στιγμή, ευελπιστώ όμως να γίνει πάρα πολύ ωραίο στο τέλος. Το επόμενο χρώμα που θα χρησιμοποιήσω είναι το βελιγράδι και θέλω το πινέλο, το ψεκαστήρι, παίρνω χρώμα, η ποσότητα που παίρνω δεν είναι πολύ, πάντα το χρώμα μας το παίρνουμε με την άκρη του πινέλου και δεν βουτάμε ολόκληρο το πινέλο μέσα στο χρώμα και αρχίζω και βάφω όλη την επιφάνεια. Σε ορισμένα σημεία όμως θέλω να διαφανίζει το χρώμα και σε αυτό θα με βοηθήσει το νερό. Όταν λοιπόν θέλω να διαφανίζει το χρώμα μου, εφαρμόζω νερό και απλώνω το χρώμα μου περισσότερο. Με τον ίδιο τρόπο θα βάψω και όλο το υπόλοιπο έπιπλο. Μικρή ποσότητα χρώματος, ψεκάζω και απλώνω το χρώμα αφήνοντας διαφάνεια σε ορισμένα σημεία. Αφήνω το έπιπλό μου να στεγνώσει, έχει τη μορφή που βλέπετε και πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι το ξύσιμο. Με μια σπάτουλα ξύνω τα σημεία που έχω βάλει το υλικό και όπως φαντάζεστε κάθε φορά που ξύνω ανάλογα με το χρώμα που έχω βάλει από κάτω εμφανίζεται αυτόματα στην επιφάνεια. Όπου έχω εφαρμόσει το μείγμα με Κοπενχάγη, εμφανίζεται η Κοπενχάγη. Όπου είναι το Εδιμβούργο, εμφανίζεται το Εδιμβούργο. Και όπου είναι το θαλασσί, εμφανίζεται το θαλασσί. Αφαιρώ τη σκόνη που έχω δημιουργήσει καθαρίζω πολύ καλά το έπιπλό μου και το επόμενο βήμα είναι το ντεκουπάζ. Γενικά δεν συμπαθώ το ντεκουπάζ στα έπιπλα εκτός αν ταιριάζουν τόσο πολύ τα ριζόχαρτα, ιδίως τα μεγάλα. Εδώ όμως δεν μου ταιριάζει κάποιο μεγάλο ριζόχαρτο και θα κολλήσω τα συγκεκριμένα ριζόχαρτα που βλέπετε και χρειάστηκα 5 τέτοια ριζόχαρτα. Θα μπουν 2 ριζόχαρτα στα πορτάκια και 3 στο πάνω μέρος του επίπλου. Κόβω με βρεγμένο πινέλο, εφαρμόζω κόλλα για ντεκουπάζ πάνω στην επιφάνεια πρώτα, κολλάω το ριζόχαρτο, αφαιρώ όσο περισσότερο αέρα γίνεται και ξανά κόλλα για ντεκουπάζ από πάνω.
Το ίδιο θα γίνει και στο διπλανό πορτάκι. Και στο πάνω μέρος. Θα τα αφήσω να στεγνώσουν πάρα πολύ καλά και τώρα μια μικρή ενσωμάτωση του ριζόχαρτου με το έπιπλο. Πολύ εύκολα, μόνο με βελιγράδι. Τα μποναριστά μπαίνω μέσα στο ριζόχαρτο έτσι ώστε να μην φαίνεται πού ακριβώς τελειώνει. Σκίαση με κοπενχάγι σε ορισμένα σημεία, συνήθως στις γωνίες και στις εσοχές κάνουμε σκιάσεις. Οπότε εδώ χρησιμοποιώ την κοπενχάγι και σβήνω απαλά με το πινέλο που έχει πάνω το βελιγράδι. Απλώνω στην ουσία και μαλακώνω το χρώμα. Εφαρμόζω με ένα μικρό πινελάκι και μαλακώνω το χρώμα με το βελιγράδι. Και λίγο εδιμβούργο μόνο στις γωνίες. Τώρα πάμε στο διασκεδαστικό κομμάτι. Εδώ έχουμε τη σκόνη Vintage Style, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε πάρα πολύ ωραίες σκιάσεις και γενικά διάφορα εφέ. Βάζω πολύ μικρή ποσότητα και ψεκάζω με νερό. Θέλω ένα μικρό πινελάκι και ξεκινάω το παιχνίδι, το λέρωμα της επιφάνειας. Εδώ πρέπει να σας πω ότι το αποτέλεσμα που θα έχουμε εξαρτάται από τον τρόπο που εφαρμόζουμε μετά για να αφαιρέσουμε το υλικό. Εάν χρησιμοποιείτε μορομάντιλο όπως εγώ, παίζει ρόλο εάν απλά θα τρίψετε την επιφάνεια ή αν μόνο ταμπονάρετε στο σημείο που έχετε προσθέσει το μείγμα το συγκεκριμένο. Μπορείτε να το κάνετε επίσης και με σφουγγάρι θαλάσσης βρεγμένο. Όμως επειδή θέλω να ελέγχω μικρά σημεία και το πάω πολύ δοκιμαστικά, προτιμώ να το κάνω με μορομάντιλο. Ένας άλλος τρόπος είναι να εφαρμόσετε το μείγμα και να το ψεκάσετε με νερό και να το αφήσετε να στάξει. Κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να προσθέσετε το μείγμα σε ένα απλικατέρ με νερό και να ψεκάσετε πάνω στην επιφάνεια και μετά να τρίψετε με ένα βρεγμένο πανί ή με ένα μορομάντιλο ή με ένα σφουγγάρι θαλάσσης. Πάλι θα έχετε μια ιδιαίτερη παλαίωση. Όταν όμως ταμπονάρω με το μορομάντιλο, έχω τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα σε σχέση με όταν τρίβω με το μορομάντιλο. Οπότε εσείς θα αποφασίσετε τι ακριβώς θέλετε να κάνετε και πώς θέλετε να φαίνεται στο τέλος. Το συγκεκριμένο χρώμα προσφέρει μια πολύ ωραία σκουριά και πολύ ωραία και εύκολη σκίαση. Εδώ γίνεται πολύ εύκολα η σκίαση. Και φανταστείτε ότι υπάρχουν σκόνες σε διάφορα χρώματα και μπορείτε να προσθέσετε όλες τις σκόνες μαζί. Αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε εδώ δεν μπορεί να μου το δώσει το χρώμα. Το δοκίμασα, το προσπάθησα, όμως τα συγκεκριμένα σημεία δεν μπόρεσα να τα πετύχω με το χρώμα και τα πέτυχα πολύ εύκολα με το Vintage Style. Το εσωτερικό από τα πορτάκια το βάφω μόνο Κοπενχάγη.
Το υπόλοιπο όμως εσωτερικό είναι βαμμένο με Εδιμβούργο. Κερί διάφανο για το τέλος. Και το επιπλάκι μας είναι έτοιμο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!